των φροντιστηρίων φέρονται αποφασισμένοι να προσφύγουν στο Συμβούλιο της Επικρατείας, υποστηρίζοντας ότι είναι αντισυνταγματική η διάταξη για την απαγόρευση παράδοσης μαθημάτων στους υποψηφίους. Πιθανό να προσφύγουμε στο Συμβούλιο Επικρατείας, γιατί αφενός στερεί το δικαίωμα από τον υποψήφιο της καλύτερης προετοιμασίας για τις εξετάσεις και αφετέρου τον οδηγεί στη λύση του υψηλά αμοιβόμενου ιδιαίτερου μαθήματος. Ο Υπουργός Προεδρίας Γιάννης. Θα ευχαριστούσαμε πάρα πολύ τον κύριο Αρσένη για τα νέα μέτρα που έχει κάνει. Όντως βολεύουν τα φροντιστήρια, αλλά επειδή είμαστε πάνω απ' όλα εκπαιδευτικοί και σκεφτόμαστε τους μαθητές, τα καταγγέλουμε ότι θα οδηγήσουν σε μαθητική μετανάστευση ήδη από τη Β' Λυκείου. Δεν ξέρω αν τα ξέρετε επακριβώς και είναι ένα από τα εγκληματικά σχέδια του Υπουργείου Παιδείας που έπρεπε κατά πρώτον να ενημερώσει τον κόσμο για αυτά τα πράγματα. Έτσι. Υπάρχει μια φοβερή άγνοια στον κόσμο για τα νέα μέτρα, που είναι πάρα πολύ σκληρά. Θεωρείτε δηλαδή ότι θα υπάρξει αντίδραση του κόσμου όταν μάθει επακριβώς τι εστί τα νέα μέτρα. Να πούμε ακριβώς τι εστί τα νέα μέτρα. Ενώ με το παλαιό σύστημα δίναμε 4 εξετάσεις στη Γ' Λυκείου, τώρα έχουμε 14 εξετάσεις. Ενώ μέχρι τώρα είχαμε 4 δέσμες, από εδώ και πέρα θα έχουμε 816 συνδυασμούς. Ενώ μέχρι τώρα ήταν η εφικτή δημιουργία προγράμματος, τώρα θα είναι τελείως ανέφικτη. Εδώ στα σχολεία του κέντρου είχαμε προβλήματα για τη δεύτερη παράδειγμα δέσμη, πόσο μάλλον στην περιφέρεια. Μέχρι τώρα είχαμε φοβερά κρούσματα, από ό,τι ξέρετε, ιδιαίτερων μαθημάτων, εκβιαστικά και αποκαλύφθηκαν από την εφημερίδα Εξουσία. Και δεν προσμετράτω τότε η βαθμολογία του καθηγητού στο να μπει στο πανεπιστήμιο. Τώρα που λαμβάνεται υπόψη αυτή, φανταστείτε τι κρούσματα θα έχουμε. Και φαντάζομαι ότι υπάρχει και εντατικοποίηση ή μιλήσετε μάλλον και εσείς πριν για μαθητική μετανάστευση. Από τη Β' Λυκείου κιόλας. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση ο μαθητής της Β' Λυκείου όταν συνειδητοποιήσει ότι έχει χάσει το παιχνίδι, βεβαίως θα φύγει και θα πάει σε ένα γαλλικό κολέγιο, σε αμερικάνικο σχολείο και μετά να πάει σε ένα πανεπιστήμιο του εξωτερικού. Αφού δεν του δίνει την ευκαιρία να βελτιώσει τη βαθμολογία του. Οι προτάσεις της δικής σας Ομοσπονδίας τέθηκαν υπόψη του Υπουργείου? Έχουν τεθεί όχι μόνο οι δικές μας και της μαθηματικής εταιρείας και όλων των φορέων. Άσχετα αν μέχρι τώρα το Υπουργείο Παιδείας δεν έχει καλέσει κανένα σε διάλογο. Έτσι. Ναι. Τώρα, ο νέος τρόπος λειτουργίας του Λυκείου, κυρίως του Λυκείου, αλλά και του Γυμνασίου. Που δεν νομίζουμε θα εφαρμοστεί. Βέβαια, γιατί θα γίνει σαμποτάρισμα στους καθηγητές του Δημοσίου. Δεν μιλάω για την περιοχή της Κέρκυρας, όπου υπάρχουν καταγγελίες για έντονα ιδιαίτερα μαθήματα που γίνονται από τους δημόσιους καθηγητές. Αλλά η νίκη που έχει καταφέρει ο κύριος Υπουργός κατά των καθηγητών του Δημοσίου είναι μια πήρια νίκη. Ο στρατός του είναι εξαθλιωμένος, κουρασμένος και δεν πρόκειται κανείς να τον ακολουθήσει. Αυτή τη λέξη στα φροντιστήρια, αυτομάτως θα το επισύρει και η μήνυση. Όμως δεν το βάζω έτσι το θέμα. Όταν λέμε παραπαιδεία, η έννοια της πρόθεσης παρά, όπως ξέρετε, όταν μπαίνει δίπλα σε έννοιες θεσμούς, όπως κράτος, οικονομία, εκκλησία, παρακράτος, παραεκκλησία, αυτομάτως έχει έννοια του παρανόμος. Εμείς είμαστε νόμιμες επιχειρήσεις, υπαγόμαστε 4 υπουργεία, δόξα τω Θεώ. Είμαστε νομότυπες επιχειρήσεις, πλέον τους φόρους μας, τα οίκα μας, τα πάντα. Ενώ οι όντως παραπαιδεία, που είναι οι καθηγητές του Δημοσίου, αυτοί πληρώνουν απολύτως τίποτα και δεν φορολογούνται. Η Ομοσπονδία Φροντιστών τώρα, πέρα από τους καθηγητές του Δημοσίου, θα έχει προετοιμάσει κάποιες αντιδράσεις, κάποιο τρόπο? Δεν είναι δική μας υπόθεση, τα ιδιαίτερα του Δημοσίου. Τα έχει αναλάβει το Υπουργείο Δικαιοσύνης και δόξα τω Θεώ οι δημοσιογράφοι. Εμείς έχουμε δικά μας προβλήματα. Εμείς έχουμε η δική μας στόχη είναι να προετοιμάζουμε σωστά τους μαθητές για να μπουν στο πανεπιστήμιο. Ας τα βρούμε μεταξύ τους. Εκτός όμως από το θέμα αυτό, το μεγάλο θέμα αυτό, έχετε και τα ιδιαίτερα προβλήματα του κλάδου. Που φαντάζομαι και αυτά είναι αντικείμενο της σημερινής ενημερωτικής σας συνάντησης. Προβλήματα δεν έχει ο κλάδος μας. Προβλήματα έχουμε απλά όσον αφορά τις εισπύρους. Δηλαδή, μέχρι τώρα η Κέρκυρα δεν είχε μπει στην Ομοσπονδία. Δόξα τω Θεώ έγινε σήμερα αυτή η συνάντηση. Είμαστε αισιόδοξοι, θα υπαχθεί και αυτή. Είμαστε όλες οι πόλεις στην Ομοσπονδία. Τα αιτήματα μας λύνονται. Το υπόμνημα βαδίζει κανονικά προς το Υπουργείο Παιδείας και Δικαιοσύνης, ένα υπόμνημα Οργανισμού Ιδιωτικών Φροντιστηρίων Ελλάδος. Έχουμε κάνει πολύ ωραίες ημερίδες με θέματα παιδείας. Διοργανώνουμε στις 8 του μηνός του Νοέμβρη μια ημερίδα παιδείας με τον κύριο Εξαρχάκου, πρόεδρο του Παιδαγωγικού. Πιστεύουμε ότι από εδώ και πέρα θα έχουμε λόγο στο διάλογο με τους φορείς του Υπουργείου Παιδείας. Πάντως, μια παρατήρηση που θα θέλαμε να κάνουμε από την εμπειρία μας από τον τρόπο λειτουργίας αρκετών φροντιστήριων της Κέρκυρας. Θα λέγαμε ότι έρχονται όχι να σπληρώσουν, να κάνουν τη δουλειά που δεν κάνουν τα σχολεία. Πέρα από το καθαρά εκπαιδευτικό ρόλο, έχουν και παιδαγωγικό ρόλο που δεν κάνει το σχολείο. Ναι, αυτό είναι σίγουρο. Γιατί απλά ο καθηγητής του Δημοσίου δουλέψει, θα αμοιφθεί. Ενώ αν ένας καθηγητής φροντιστηρίου δεν δουλέψει σωστά, αυτομάτως θα βγει από το φροντιστήριο.
Γιατί ήταν μια πολύ ωραία πρόταση που έχουμε κάνει και θα κυκλοφορήσει αύριο στην αυριανή Καθημερινή, που λέμε ότι μακάρι τα σχολεία να αποκτήσουν δημοσιονομική και διοικητική αυτοτέλεια. Να αλλάξει η μορφή τους. Και τότε θα λειτουργούσαν όλα άψογα. Με θέσατε το θέμα της επιτηρίδας, αν θα μπορούσατε να κάνετε ένα σχόλιο για την κατάργηση της επιτηρίδας. Νομίζετε ότι είναι σωστή απόφαση? Σίγουρα πρέπει να αξιολογούνται. Οτιδήποτε δεν αξιολογείται είναι και αναξιόπιστο.